Συνεχίζοντας λοιπόν αυτό το οποίο ανοίξαμε με το χώρο της υγείας, ερχόμαστε στο κομμάτι των γιατρών. Το ότι θα ακούσετε έχει να κάνει με τηλεφωνήματα που πήραμε από εσάς, καταγγελίες, επικοινωνία και κυρίως πολλά παράπονα για το ότι γιατροί δεν γράφουν εξετάσεις ή δεν δικαιολογούνται και δεν πληρώνονται από τα ασφαλιστικά ταμεία εξετάσεις που δικαιολογούνταν μέχρι πριν λίγο καιρό. Ακούσαμε για εξετάσεις λογοθεραπείας που πια τα ταμεία δεν τις καλύπτουν. Ακούσαμε ακόμα και για φυσικοθεραπείες που τα ταμεία δεν καλύπτουν. Η Λία Δηλιγιάννη έψαξε το θέμα και την κατάληξή του θα την ακούσουμε τώρα από τον πρόεδρο του Πανελλήνιου Συλλόγου των Φυσικοθεραπευτών, τον κύριο Παναγιώτη Μπουζικάκο. Καλημέρα σας, κύριε πρόεδρε. Καλημέρα σας. Καταρχήν να σας ευχαριστήσω που ασχολείστε με τα θέματα τα δικά μας, γιατί ο Πανελλήνιος Σύλλογος Φυσικοθεραπευτών με το γραφείο τύπου του βομβαρδίζει τα μέσα μαζικής επικοινωνίας για τα θέματα αυτά και κοφεύουν. Όσο είσαστε στην τηλεόραση, με την ευφυΐα και τη δυναμικότητα που σας κατέχει, παρουσιάζατε τέτοια θέματα. Τώρα μας λείπουν. Στη διάθεσή σας για ό,τι θέλετε. Θέλω να συζητήσουμε, αφού ευχαριστήσω για τα καλά λόγια, το κομμάτι αυτό που λέει, τα παράπονα που παίρνουμε, για να το πω πιο σωστά, ότι πια δεν δικαιολογούνται από τα ασφαλιστικά ταμεία, δεν καλύπτονται οι φυσικοθεραπείες. Γιατί συμβαίνει αυτό? Κύριε Βαγγελάτο, θα έχετε ενημερωθεί ότι έχει δημιουργηθεί ένας κολοσσός, ο ΕΟΠΗ, στον οποίο έχουν περιέλθει 9,5 εκατομμύρια Ελλήνων ασφαλισμένων για θέματα παροχών υγείας. Ταυτοχρόνως, το ΙΚΑ, ο ΓΑ, ο ΟΑΕ και ο ΠΑΔ, που έχουν ενταχθεί για παροχές υγείας στον ΕΟΠΗ, υπάρχουν για τα άλλα θέματα. Αυτοί κρατάνε τους υπαλλήλους τους και τα γραφεία τους και ο ΕΟΠΗ δεν έχει ούτε γραφεία ούτε υπαλλήλους. Θα έπρεπε να έχουμε κάνει σύμβαση με τον ΕΟΠΗ από την πρώτη του μηνός για να υπάρχουν παροχές φυσικοθεραπείας στους ασφαλισμένους και ο ΕΟΠΗ δεν έχει την δύναμη να κάνει αυτές τις συμβάσεις. Συμφωνήσαμε να κάνει συλλογική σύμβαση με τους φυσικοθεραπευτές και όχι δεν το αρνήθηκε, στην αρχή το δέχτηκε, αλλά μετά όταν είδε ότι αυτό συνδικαλιστικά δεν το συμφέρει και με τη συμβολή κάποιων άλλων συναδέλφων συνδικαλιστών που βάλανε πλάτη σε αυτή την υπόθεση, δεν δέχτηκε να κάνει συλλογική σύμβαση. Όπως είχε κάνει με τους φαρμακοποιούς και τώρα θέλει να τη χαλάσει ο Υπουργός Υγείας. Και αυτή τη στιγμή, σε πανελλήνια μορφή, δεν έχει τη δύναμη να δεχθεί δικαιολογητικά και να κάνει συμβάσεις με τους φυσικοθεραπευτές. Και είμαστε μετέωροι. Και το θέμα δεν είναι των φυσικοθεραπευτών, είναι των ασφαλισμένων. Που από την Κομωτινή μέχρι την Κρήτη, παιδιά με εγκεφαλική παράλυση, που κάνουν συνεχώς φυσικοθεραπεία, δεν έχουν τη δύναμη να κάνουν φυσικοθεραπεία. Εμείς έχουμε 3.500 εργαστήρια φυσικοθεραπεία στη γειτονιά των φτωχών ασθενών και δεν μπορούν να κάνουν φυσικοθεραπεία. Γιατί δεν έχει ακόμη τη δύναμη ο ΕΟΠΗ να δουλέψει σαν ενιαίος οργανισμός. Να ρωτήσω το εξής τώρα. Αυτό είναι ζήτημα χρόνου, δηλαδή θα τακτοποιηθεί, θα γίνονται οι φυσικοθεραπείες και θα καλυφθούν μετά? Δηλαδή έχω ένα πρόβλημα, ας το καλύψω τώρα και θα πάρω τα λεφτά από τον ασφαλιστικό φορέα? Όχι, αυτό δεν το δέχεται ο ΕΟΠΗ. Να πληρώσουν οι ασθενείς με απόδειξη και να πάρουν τα λεφτά τους, δεν το δέχεται ο ΕΟΠΗ. Δια νόμου δεν το δέχεται. Έχει αφήσει, κοιτάξτε, εμείς στην ουσία με τον ΕΟΠΗ δεν έχουμε μεγάλα παράπονα, όπως έχουν οι γιατροί, που δικαιολογημένα έχουν γιατί δεν αμείβονται. Εμείς καταφέραμε μέσα από Πανελλήνιο Σύλλογο Φυσικοθεραπευτών και με την κυρία Δρέτα, τη Γενική Γραμματέα του Υπουργείου Εργασίας, τα βρήκαμε. Και στην υπουργική απόφαση έχουν βγει σωστά τα πράγματα για με τη φυσικοθεραπεία. Οι σκέψεις είναι καλές. Η υλοποίηση δεν μπορεί να γίνει γιατί ο ΕΟΠΗ δεν έχει την δύναμη. Και δεν δείτε έχει τώρα, τη δυνατότητα. Δεν αφορά μόνο τον ΕΟΠΗ. Μας τηλεφωνεί ακροατής μας, ο οποίος λέει: πληρώνω 900 ευρώ το δίμηνο στον ΟΑΕ και δεν μου γράφουν τις φυσικοθεραπείες που χρειάζομαι. Και ο άνθρωπος είναι αγανακτισμένος. Κύριε Βαγγελάτο, δεν υπάρχει ΟΑΕ πλέον, πείτε στον ακροατή. Ναι, τώρα πια έχουν ενταχθεί όλα στον ΕΟΠΗ. Παροχές υγείας, υπάρχει ΟΑΕ για ασφάλιση, για χρήματα. Οι παροχές υγείας έχουν πάει στον ΕΟΠΗ. Ο ΕΟΠΗ είναι ένας τεράστιος γίγαντας με παράλυτα πόδια που τον έχουν βάλει να περπατήσει στις πέτρες. Είναι αδύνατο να περπατήσει. Άρα λοιπόν τώρα όλα αυτά τα παιδιά που λέτε, οι οποίοι είναι ερασιτέχνες, δεν ξέρουν να φτιάξουν τον ΕΟΠΗ. Ναι, όλα αυτά τα παιδιά που λέτε, όλοι αυτοί οι άνθρωποι που έχουν ανάγκη για φυσικοθεραπεία, αυτές τις μέρες, τούτη εδώ τη βδομάδα, πώς καλύπτονται? Δεν καλύπτονται. Δεν καλύπτονται. Δεν υπάρχει κοινό παραπεμπτικό του ΕΟΠΗ
προσπαθούν οι γιατροί μέσω του ΙΚΑ, μέσω του ΟΑΕ, μέσω του ΟΠΑΔ, με διαφορετικούς τρόπους, αλλά δεν βγαίνουν σωστά τα πράγματα. Εν τω μεταξύ είμαστε μετέωροι, δεν έχουμε συμβάσεις. Ήδη μας είπε στη Θεσσαλονίκη ο πρόεδρος του ΕΟΠΗ ότι αν δεν γίνουν οι συμβάσεις, οι πάρεδροι δεν θα μας πληρώνουν. Επειδή δεν έχουμε κάνει σύμβαση. Είναι τραγικά τα πράγματα. Και δεν είναι για εμάς τους φυσικοθεραπευτές, που και εμείς βρισκόμαστε σε περίοδο κρίσιμη και πείνας, όπως και οι γιατροί. Ακούστε με να σας πω μια κουβέντα. Το παραμύθι για μεγαλογιατρών και μεγαλοφυσικοθεραπευτών είναι για άντε 1000 άτομα. 45.000 γιατροί, οι 44 παίνονται αυτή τη στιγμή. Και οι φυσικοθεραπευτές, 7.000 φυσικοθεραπευτές, οι 7.400 πεινάνε. Μάλιστα. Κύριε Πρόεδρε. Είναι τραγική η κατάσταση. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Καλημέρα. Και πάλι συγχαρητήρια που πιάσατε το θέμα αυτό. Ευχαριστώ πολύ.